Η γραμμή εργαλείων βέβαια δεν είναι ο μόνος τρόπος με τον οποίο μπορούμε να αντιγράψουμε κείμενο στο έγγραφό μας. Επιλέγοντας ένα διαφορετικό τμήμα του κειμένου, όπως βλέπετε, θα κάνω ακριβώς την ίδια δουλειά με πριν, θα το αντιγράψω δηλαδή, αλλά αυτή τη φορά χρησιμοποιώντας το μενού. Από το μενού λοιπόν επεξεργασία επιλέγω την εντολή αντιγραφή. Βλέπετε ότι τα βήματα, οι ενέργειες είναι ακριβώς οι ίδιες με πριν, απλά τώρα πλέον χρησιμοποιώ το μενού. Και φυσικά αναγνωρίζετε την εικόνα της αντιγραφής όπως υπάρχει στο κουμπί της γραμμής εργαλείων. Κάνω λοιπόν ένα κλικ στο κουμπί αντιγραφή. Το αποτέλεσμα είναι ακριβώς το ίδιο όπως το περιγράψαμε πριν. Δηλαδή στο πρόχειρο αντιγράφεται το κομμάτι του κειμένου που έχουμε επιλέξει και στη συνέχεια θα δημιουργήσω ξανά ένα μικρό κενό διάστημα προκειμένου να αντιγραφεί η επιλεγμένη στροφή. Αριστερά της επόμενης στροφής ο δρομέας, χτυπώ ξανά 2 φορές το Enter και με τη βοήθεια του πληκτρολογίου ανεβαίνω 2 γραμμές πιο πάνω. Βλέπετε το σημείο που βρίσκεται ο δρομέας, σε εκείνο το σημείο θα ζητήσω να ξεκινήσει η αντιγραφή. Όπως πολύ εύκολα μπορείτε να αντιληφθείτε με βάση όσα έχουμε πει, το μόνο που χρειάζεται πλέον είναι από το μενού επεξεργασία να επιλέξω επικόλληση. Το επιλεγμένο κομμάτι κειμένου, όπως βλέπετε, έχει αντιγραφεί ακριβώς όπως περιγράψαμε και λίγο πριν.